έχουμε μόνο 10 μέρες. 10 μέρες! Λοιπόν, παιδιά, τόσα χρόνια εδώ στον παράδεισο και έχω μια απορία. Άγιο Πέτρο, να σε ρωτήσω κάτι. Ναι, σας έχω. Μισό λεπτό. Αυτά εδώ τα ηλίθια μπλουζάκια, πρέπει να φοράμε πάντα. Ναι, διότι είναι ο μόνος τρόπος να σας αναγνωρίσουμε με τα ονόματά σας, αφόσον έχουμε γύρω στα 25 εκατομμύρια κόσμο στον παράδεισο, ξέρεις, παραπληροφορημένες περιοχές. Λοιπόν, εγώ Ναι, θέλω υπέρ. να αγγελούμε. Ναι, απογγείλουμε κάτι. Η Coca-Cola έχει έρθει. Βεβαίως την έχει φέρει ο Disney, διότι ήταν φίλος του δημιουργός της Coca-Colas. Μία Coca-Cola, σας παρακαλώ. Οκ. Ένα βαρύ γλυκό και όχι για μένα, με 2 φουσκάλες. Θέλουμε ένα παραδοσιακό ελληνικό εσύ ή φραπέ? Παραδοσιακό. Εσύ. Εγώ επειδή πέθανα πάνω στο άνθος ηλικίας μου σχεδόν 100 χρονών, θέλω ένα tequila sunrise. Δεν έχουμε ποτά, δεν σερβίρουμε, μόνο στην κόλλα έχουμε. Ωραία. Ένα βαρύ γλυκό κι εγώ με 3 φουσκάλες. Πάλι φούσκα. Ο Φούσκας με φουσκάλες. Λοιπόν, Άντε. Αλέ. Τι κακό κι αυτό. Ναι. Μισό λεπτό. Πάλι ακούει πράγματα αυτός. Παιδιά, μας ρωτάνε από κάτω, μιλάω με medium. Α, είναι ο γνωστός. Ο γνωστός. Μάλιστα. Θα ενημερώσω. Έχουν πάει λέει κάτι παιδιά κάτω και ρωτάνε για μας. Διάφορες ερωτήσεις όπως πότε γεννηθήκαμε και μερικά πράγματα λέει να πούμε για την οικογένειά μας. Well, Άντε ξεκίνα, well. εγώ γεννήθηκα το 1854. Όπου ο πατέρας μου ήταν ένας φτωχός οικοδόμος βιοπαλαιστής κι όμως εγώ κατάφερα να γίνω ό,τι έγινα. Φυσικά ήμουν μοναχοπέδι. Στο φούσκα πες, εγώ τα ξέρω. Ήμουν μοναχοπέδι παιδί μου εγώ. Και αποφύτησα από το Πολυτεχνείο Αθηνών, όπου συνέχισα τις σπουδές μου στη Γερμανία. Και παίρνω το μπαλάκι από σένα και λέω ότι και εγώ τελείωσα το Πολυτεχνείο της Αθήνας, Σχολείο Καλών Τεχνών. Εγώ βέβαια γεννήθηκα το 1879 και το Ιθακίσιος φυσικά δεν είναι το όνομά μου, έχει βγει, είναι ένα ψευδόνυμο από την καταγωγή του πατέρα μου, έτσι. Και μην ξεχνάτε ότι εγώ ζω σε σπίτι με 7 γυναίκες, 6 αδερφές και μία μάνα, έτσι, όχι σαν και εσάς. Εγώ μωρέλια μου γεννήθηκα το 1870 στη Μυτιγενή και ο πατέρας μου ήταν και εμένα υποδόμος. Έκανα τουρνέ στη Μικρά Ασία και τον παρακολουθούσα που έχτιζε και έμαθα αρκετά πράγματα. Δηλαδή δεν έχεις στοιχείο. Έχω πάει στο Παρίσι και στην Αθήνα στο Πολυτεχνείο. Επιβεβαιώνονται. Βεβαίως. Ναι. Αφού θες να το γυρίσουμε στο πατριωτικό, να βάλουμε και προφορά, εγώ να σου πω ότι ήμουνα 20 χρόνια στη Σμύρνη, μέχρι που έγινε η καταστροφή η Μικρασιατική και εκεί πέρα, γιατί εκεί πέρα θυμάμαι έφυγα και γύρισα στην Ελλάδα, πρώτα στην Κεφαλονιά και μετά στην Αθήνα. Εγώ παιδιά τι να πω. Μόνο στη Γερμανία πήγα, αλλά ξέρω 4 γλώσσες. Αγγλικά, γερμανικά, γαλλικά και τουρκικά. Και φυσικά μιλάω αυτές στην ελληνική διάλεκτο. Πράγμα που δεν κάνει ο Φούσκας. Δεν μπορούμε να τα κάνουμε, αλλά Φούσκα, όλη η ζωή του μια φούσκα είναι. Τι να κάνουμε. Και να πούμε και στα παιδιά από κάτω ότι παρόλο που κατηγορούν εμένα ότι έκανα λέει ασκητική ζωή, εντάξει είναι αλήθεια. Ευχαριστώ πολύ. Αυτές είναι 2 φουσκάλες, είναι δικό μου. η Coca-Cola ποιο είναι δικιά σου? Ναι, ναι. Έλα και το ποδηράκι σου. Merci. Έλα και εδώ. Ωραία. Να συνεχίσω λοιπόν. Λέγοντας ότι... εβίβα παιδιά, εβίβα. Αδαλή, σταμάτα να βάζεις σταμάτα να βάζεις Coca-Cola γιατί έχει πολύ. Λοιπόν, έζησα λοιπόν σε μια σπηλιά του Ολύμπου για μερικά χρόνια θέλοντας να βιώσω και να καταγράψω την φύση, ας πούμε, στην Ελλάδα. Και να απενευτώ λίγο γιατί με ρωτάνε να πω για τα έργα του καθενός. Να σας πω ότι έχω κάνει 3.000 έργα και φυσικά συνεργασία με το φίλο μου τον Αδαλή. Κάναμε και οροφογραφίες σε διάφορα σπίτια, όπως του Γούτου, δεν ξέρω αν έχεις ακούσει αυτά. Αφού ήσασταν φίλοι, ο ένας από τον άλλο έπαιρνε. Καλά. Αν δεν υπήρχα εγώ, δεν θα υπήρχε κι αυτό. Τι λες παιδί μου, εγώ σχεδιάζα και αυτό διαγωνισμού σε
εσωτερικά Εγώ κάθε οικία. όλα μόνος μου. Πες μας τι έχεις φτιάξει εσύ εδώ, στην Έχω Τιλίνη. φτιάξει του καψιμάλι το σπίτι, έχω φτιάξει του λαδέλι, έχω φτιάξει του αλεπουδέλι το σπίτι, μάλιστα, του δουκαρέλι, του βοστάνι και Σιγά, Κάτι πιο 38. Εγώ ας πούμε έχω φτιάξει τον Ιερό Ναό του Αγίου Θεράποντα. Έχεις φτιάξει το Παρθεναγωγείο. Έχεις φτιάξει το Παρθεναγωγείο? Όχι. Έχω φτιάξει το Δημαρχείο. Διακρίνω ηρωνία. Διακρίνω ηρωνία από το φουσκά. Φουσκά. Αυτό είναι αληθινό. Αυτό είναι αληθινό. Είμαστε στο φουσκτόρ. Σας παρακαλώ. Λοιπόν, Εγώ έχω σχεδιάσει επίσης την οικία Βοστάνη. Του Εγώ Αντώνιο δεν έχω Γκούτου. σχεδιάσει. Τι λες παιδί μου και του γουρνάζω εγώ. Εγώ είμαι ο καλύτερος. σ' ακούνε παιδιά και Ναι, πιστεύουν είμαι τώρα. το καλύτερο. Φούσκα, σ' Λοιπόν, ακούνε εγώ παιδιά είμαι και καλύτερος. πιστεύουν. Κάτσε. Από πού επηρεαζόμαστε λέει. Για πες. Εγώ έχω Μας ξένους έπεισες. αρχιτέκτονες που έχω πάει στο Παρίσι, έχω δει σχέδια, γάμω το κουτάκι. Για ησυχία. Λοιπόν. Τα παιδιά ρωτάνε Ακούς ακόμα. από πού έχουμε επηρεαστεί. Ξεκίνα και πες τους εσύ. Για πες, Φούσκα. Για Εγώ πες, για να έχω γελάσουμε. επηρεαστεί Δεν θα γελάσουμε, από παιδιά. λογίες αρχιτέκτονες ξένος και δεν μπορώ να σας αφέρω ονόματα, να μην θίξουμε τους ανθρώπους. Αντίγραφες έφερες να πεις. Όχι, Τέλος είναι πάντων. ακριβώς έτσι, τα προσάρμοσα στα πρότυπα της Μυτιλίνης. Εγώ ξέρω ότι αντέγραφε τα σπίτια του εξωτερικού και τα έφερες τώρα στην Ελλάδα και τα που λέγεις δικά σου. Εσύ τι έκανες με το ψευδόνυμο? Εγώ να σου πω, εγώ μαθητής του Λίτρα και του Ροϊλού. Εγώ ήμουν αυτονών μαθητής και μετά έφυγα και πήγα στη Μικρά Ασία όπου ξεδίπλωσα τις αρετές μου. Και βέβαια, εάν δεν υπήρχα εγώ, ούτε ο φίλος και κολλητός Αδαλής θα υπήρχε, γιατί αν δεν χρωμάτισα εγώ, μην πες με τα μουσια σε παρακαλώ, άμα δεν χρωμάτισα εγώ τα σπίτια και τις λογοφωτογραφίες, δεν θα υπήρξε εσύ φιλαράκο μου. Εγώ τα άπτυζα, είπαμε, και εσύ τα ζωγράφιζες. Άρα αν δεν τα άπτυζα, δεν θα τα ζωγράφιζες. Ναι, αν δεν τα Λοιπόν, ζωγράφιζα, δεν θα εγώ Εγώ έχω επηρεαστεί από Γερμανία κυρίως και κατά ένα μικρό ποσοστό από Γαλλία. Αυτά μόνο, τίποτα άλλο. Πώς το πίνεις έτσι. Εντάξει, τελειώσαμε. Λοιπόν, αυτή η κοπέλα